σίγουρα. Αλλά επειδή κουράστηκα λιγάκι τώρα, λέω να καθίσω μέσα, να ξεκουραστώ, να παίξω λίγο μουσική και θα σας δω σε λίγο. Ήθελα τόσο από μικρό να έχω ένα σπιτικό, να παίζω και να τραγουδώ κι όποτε θέλω να γλεντώ. Χωρίς μαμά, χωρίς μπαμπά, με τα αδελφάκια μου αγκαλιά, θέλω να βλέπω το πρωί. Βλέπω έχεις φτιάξει ένα πάρα πολύ όμορφο σπιτικό. Τι κρίμα να μην μπορώ να φτιάξω κι εγώ ένα τέτοιο. Ξέρεις, για να μην κρυώνω αυτά τα δύσκολα πρωινά του χειμώνα. Λέτε να είναι καλός. Αλλά δεν μου είπες, τα αδελφάκια σου πού είναι? Έχω φτιάξει και αυτά τα δικά του σπιτάκια και μένουν εκεί τώρα. Δηλαδή είσαι μόνος σου? Ναι. Αχ, τι κρίμα, καλό μου, τι ωραία παιδιά. Θα φάω αυτό και μετά θα πάω να φάω και τα άλλα δύο. Έλεγα εδώ στα παιδιά, πόσο ζεστό πρέπει να είναι μέσα το σπιτάκι σου, Είναι κατά! Και να σου πω κάτι, θα μπορούσα να έρθω μέσα να το δείξεις. Παιδιά, τι είστε να κάνετε! Πίσω! Ας μην είμαστε γενείς. Τέλεια! Μη φύγετε, δεν θα αργήσω. Ένα χαμ θα κάνω και θα βγω με το μεσεδάκι στο στόμα. Τι έγινε, τι έπαθες? Έλα, Στέλιο, έλα. Για να σε βάλω με το σπιτάκι μου. Είναι κακό! Μας είπε να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Εντάξει, αφού το είπε ο μπαμπάς και εσύ δεν καταλαβαίνεις με το καλό, θα σε πιάσω και θα σε φάω εδώ απ' έξω. Έλα να σου πω κάτι. Εσύ είσαι! Ω, δεν είσαι εσύ. Πού είναι, βρε παιδιά? Πού είναι? Πού έχει πάει, παιδιά? Ως εδώ είσαι. Άνοιξε μα μέσα στην πόρτα. Δεν τους άνοιξε ποτέ. Δεν μου ανοίγει. Δεν θα χρειαστεί. Γιατί εγώ και οι φίλοι μου θα φυσήξουμε με όλη μας τη δύναμη. Και αυτό εδώ το σπιτάκι θα πέσει. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι με το 3 να φυσήξουμε? 1, 2, 3, φυσάμε! Βρε καλώς θα μου πει, τώρα μου να μας έλα εδώ. Πού πήγε βρε παιδιά? Πάρα πολύ ωραία! Τα μεζεδάκια μου γίνανε 2! Ανοίξτε μου, πού είστε βρε και δεν σας βλέπω! Για φέρτε το σπιτάκι με μπροστά, για φέρτε το σπιτάκι με μπροστά, δεν σας βλέπω! Μπράβο! Για ανοίξτε μου τώρα το σπιτάκι! Ποτέ το ποτό σπίτι μη το κουρεγά! Για μάντεψε! Δεν θα μπορέσετε να ξεφύγετε! Γι' αυτό ανοίξτε μου την πόρτα! Αλλιώς εγώ και οι βοηθοί μου εδώ θα φυσήξουμε ξανά και θα μου έτσι αυτό το σπιτάκι! Εσείς οι βοηθοί μου δεν πρόκειται να καταφέρετε τίποτα! Το σπιτάκι μου είναι από ξύλο και είναι γερό! Για μισό λεπτό! Μισό λεπτό! Κάνε να κάτσεις! Μισό λεπτό! Μπορούμε να το Περίμενε μισό λεπτό! κάνουμε! Περίμενε εσύ από τι! Από τι το σπιτάκι σου! Από ξύλο! Από τι! Έλα, κάτσε. Βρε παιδιά! Τι είναι αυτό το ξύλο! Ξύλο! Α, καλά! Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι το 3 να φυσήξουμε δυνατά! Δεν άκουσα τίποτα! Είμαστε έτοιμοι! Μισά λεπτό! Όποιος είπε όχι να σηκώσει το χέρι! 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, εσείς μετά να μην φύγετε, σας θέλω να σας πω κάτι, Μην χαθούμε μετά. Λοιπόν, οι υπόλοιποι με το 3 φυσάμε δυνατά. 1, 2, 3, πάμε!
Καλώς! Εγώ είμαι ο Λύκος, δεν είσαι εσύ ο Λύκος. Εγώ κυνηγάω εσένα. Όχι εσύ εμένα, δεν με φας. Έλα με δώσεις το κόλπο. Πάρα πολύ ωραίο. Παιδιά, το παραμύθι λέγεται τα 3 μεζεδάκια. Ανοίξτε μου αμέσως την πόρτα μεζεδάκια. Όχι, ποτέ δεν πρόκειται να το ανοίξουμε για να μας φάσει. Καλά. Θα μου ανοίξετε, γιατί αλλιώς εγώ και οι φίλοι μου θα φυσήξουμε και θα πέσει και αυτό εδώ το σπίτι. Αχ, Λύκε, δεν βλέπεις ότι αυτό το σπιτάκι είναι από τούβλα. Όσο και φυσήξεις δεν πρόκειται να πέσει. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Παιδιά, είμαστε ένα βήμα μακριά από τα μεζεδάκια. Είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, πάμε δυνατά με το 3. 1, 2, 3, πάμε. Δεν θα πέσει, δεν θα πέσει. Ποιο δεν πέσει. Δεν θα πέσει. Μήπως έπεσε. Τι κάνει. Κολυμπάει. Λύκε, δεν έχει θάλασσα εδώ. Βρε παιδιά, δεν φάγατε. Αυτό το σπίτι δεν πέφτει με τίποτα, αλλά... Ψυχία, κάτι πρέπει να σκεφτώ για να το βγάλω από το σπίτι τους, Απ' τη σκεπή δεν μπαίνω, γιατί θα είναι ανοιχτό το τσάκι και θα καεί ο ποκός. Κάτι άλλο πρέπει να βρω. Τι όμως, Α, το βρήκα. Ησυχία. Καλά μου μεζεδάκια. Όχι, λάθος. Καλά μου γουρουνάκια. Ξέρετε, αύριο στο δάσος γίνεται ένα μεγάλο πανηγύρι με φρέσκα φρούτα, πολύ φαγητό και βρώμικες λάσπες. Τι θα λέγατε να πάμε εκεί μαζί μια βολτούλα, Μα καλά, δεν καταλαβαίνει τα αδερφάκια ότι όλα αυτά μας τα λέει για να μας κάνει να βγούμε έξω και να μας φάει. Ξέρω, τώρα εσείς νομίζετε πως σας τα λέω όλα αυτά για να σας ξεγελάσω. Να σας βγάλω από το σπίτι και να σας φάω, Αλλά αλήθεια σας λέω, σε αυτό το πανηγύρι έχει πάρα πολύ ωραίο και φρέσκο φαγητό για όλους. Δεν με αρέσουν τα φρούτα. Αδερφάκια και παιδάκια, το βρήκα. Δεν θα μας κοροϊδέψει αυτός, εμείς θα τον κοροϊδέψουμε. Τι? Λέω, εντάξει Λύκε, Εντάξει. θα έρθουμε στο πανηγύρι. Ωραίο. Ποιος μπορεί να πει όχι σε φρέσκα φρούτα και τόση λάσπη. Ποιος μπορεί. Ωραία. Οπότε δεν μένει κάτι άλλο από το να τα πούμε αύριο στις 10 στο πανηγύρι. Εντάξει Λύκε. Μην αργήσετε. Όχι Λύκε μου, να είσαι καλά, θα τα πούμε. Γεια σας. Αλήθεια το λες τώρα, θα κάνουμε τον Λύκο στο παζάρι. Εσύ δεν μας έλεγες ότι θέλει να μας ξεγελάσει και να μας φάει. Τώρα θες να πάμε μαζί του στο πανηγύρι. Αδερφάκια μου, θα πάμε στο πανηγύρι, αλλά χωρίς το Λύκο. Και πώς θα γίνει αυτό. Θα πάμε στο πανηγύρι στις 8. Με το Λύκο είπαμε ότι θα πάμε στο πανηγύρι στις 10. Αυτό δεν βρε αδερφάκι. Θα πάμε στο πανηγύρι στις 8, θα χορέψουμε, θα πάμε, θα τραγουδήσουμε και θα γυρίσουμε στο σπίτι πριν τις 10. Και έτσι θα γλιτώσουμε με τα λαβιά του Λύκου. Το πιαθά, έξυπνο το κόλπο θα δεχθεί. Ο Λύκος θα πάει στο πανηγύρι στις 10 και θα μας ψάχνει. Αλλά εμείς δεν θα είμαστε εκεί. Λοιπόν, πάμε να ετοιμαστούμε για το πανηγύρι. Φύγαμε! Θα πάμε στο πανηγύρι. Θα πάμε στο πανηγύρι. Θα πάμε στο πανηγύρι. Λίγο ξεγελάσαμε και ήρθαμε εδώ, όλοι μαζί να παίξουμε στο πανηγύρι αυτό. Θα πάμε να χορέψουμε, στη λάσπη εμείς θα πέσουμε και σπίτι θα γυρίσουμε να μην μας βρει κακό. Εμείς τον κοροϊδέψαμε τον Λύκο τον κακό, που στο τσουκάλι ήθελε μας για φαγητό. Λίγες
κοροϊδέψαμε εμείς για τα καλά. Τώρα εμείς θα παίξουμε παιχνίδια εδώ πολλά. Λίγες εξεγελάσαμε και ήρθαμε εμείς. Με τους φίλους μας θα παίξουμε και εσύ δεν θα μας βρει. Μπράβο μας! Μιλάμε για τρομερά χορευτικά. Λοιπόν, το πανηγύρι είναι τέλειο. Αλλά τα έχουμε φάει όλα μόνα μας. Παίζουμε μόνα μας και τα παιδιά τα ξεχάσαμε. Θα παίξουμε τώρα με τα παιδιά. Τι? Τι θα παίξουμε, παιδιά? Λοιπόν, το βρήκα. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι που λέγεται τα μπαλόνια. Εμείς τα αγρουνάκια θα φέρουμε τα μπαλονάκια και εσείς τα παιδάκια θα περιμένετε. Αυτό ήταν το παιχνίδι.